Έχει κάνει συνεργασίες που πολλοί φωτορεπόρτερ θα ζήλευαν. National Geographic, το περιοδικό της Laika, Der Spiegel. Η Μάρο Κουρί ταξιδεύει από μικρή και αποτυπώνει με τη φωτογραφική της μηχανή κυριολεκτικά τον κόσμο όλο. Μεγάλωσε στην Πλατεία Βάθης. Ναι. Πότε κατάλαβες ότι θα ασχοληθείς με τη φωτογραφία? Κοίτα, όταν ήμουν μικρή κυκλοφορούσα πάρα πολύ στο κέντρο, μεγάλωσα στο κέντρο, οι γονείς μου είχαν καταστήματα στην Αχαρνών και νομίζω ότι με βοήθησε και η γειτονιά αυτή, γιατί ήταν ένα κράμα. Νομίζω και οι πρώτοι μετανάστες από τον κόσμο όλων εκεί πρωτόρθανε και στην Ομόνια. Και μου άρεσε να ζω μέσα από αυτές τις εικόνες που έβλεπα γύρω μου. Μιλούσα πάρα πολύ με τους τσιγκάνους που περπατούσαν, με τις αρκούδες που είχαν, τους θυμάμαι δηλαδή τις εικόνες. Είχα περιέργεια πολύ για το ότι γινόταν στα σπίτια γύρω μου. Χτύπαγα τα κουδούνια και έμπαινα να γνωρίσω κόσμο στη γειτονιά. Είχα μπει μέχρι και σε οίκο ανοχής να γνωρίσω την ιερόδουλο της γειτονιάς σε ένα στενάκι της Μακεδονίας που ακόμα υπάρχει. Πόσο χρόνο μπορεί να ήσουν περίπου? 13. Απίστευτο. Ναι. Βέβαια πολύ αθώος άνθρωπος, όπως και είμαι ακόμα, και νομίζω και αυτό βοηθάει σε αυτή τη δουλειά, να κρατάς μια αθωότητα. Στο πώς βλέπεις τον κόσμο, Ναι, να έχεις μια απόσταση απ' όλα με την αθωότητά σου, γιατί έτσι δεν κρίνεις αμέσως και μπορείς να ψάξεις κι άλλο και να αφήσεις τους ανθρώπους να σου ανοιχτούν. Έχεις ταξιδέψει κυριολεκτικά όλο τον κόσμο όμως. Από τη Νέα Ζηλανδία στην Κίνα, στην Αφρική, στην Ευρώπη. Δεν έχω πάει στη Δύση ακόμα. Δεν έχεις πάει, Δεν έχεις πάει Αμερική? Δεν έχω πάει. Νέλσον Μαντέλα. Ο Μαντέλα, ήμουνα στην Νότια Αφρική για μια έκθεση που είχα καλεσμένη από τους Έλληνες απόδημους, μια πολύ ωραία έκθεση με τα πρόσωπα του κόσμου. Ήμουν στο Cape Town και ο Μαντέλα θα βραβευόταν, θα του δίνανε το κλειδί της πόλης. Ναι. Και με πήρανε εκεί οι Έλληνες να πάμε σε αυτή την τελετή. Ναι. Και είχα τη μηχανή και πήγα μπροστά και τον φωτογράφησα, τον χαιρέτησα. Είχε μια χοροδία με παιδιά που του τραγουδούσαν, ήταν πολύ ανθρώπινος, αγκάλιαζε τα παιδιά. Έχεις 2 κόρες. Έχω 2 κόρες. 9 και 11 ετών. Ναι. Όπου μπορούν να έρχονται στα ταξίδια. Ναι, αν τα ταξίδια αυτά έχουν ασφάλεια και δεν είναι σε μέρη έτσι που έχουν μια επικινδυνότητα, έρχονται, ναι. Το πιο επικίνδυνο ταξίδι που έχεις κάνει? Στην Νότια Αφρική. Εδώ και 10 χρόνια πηγαίνω συχνά. Όλο κάτι τυχαίνει και πηγαίνω. Το Johannesburg έχει μια επικινδυνότητα. Η Αιθιοπία? Η Αιθιοπία, αν και βρέθηκα σε πολύ επικίνδυνα μέρη, στην Παραγκούπολη, νύχτα, γιατί μου αρέσει να δουλεύω νύχτα, αλλά δεν ένιωσα φόβο ή κίνδυνο. Τι σημαίνει ταξιδεύω για σένα? Είναι η ζωή μου το ταξίδι. Δεν ξέρω, αν δεν ταξιδέψω νομίζω θα πάθω κατάθλιψη. Βραφεύσεις σημαντικές. 2009 βραβείο Σκουπ, διεθνές βραβείο Σκουπ. Ναι, με τους Αλμπίνους. Τι είναι αυτή η έκθεση? Είναι οι Αλμπίνοι στην Τανζανία. Είναι ένα ρεπορτάζ που έκανα για το ότι κάποιοι απατεώνες μάγοι, γιατί στην Αφρική πιστεύουν πολύ στους μάγους. Δηλαδή, ακόμα και ο Πρωθυπουργός, ακόμα και οι Έλληνες της Αφρικής θα πάνε στους μάγους. Κάποιοι μάγοι όμως είναι απατεώνες και είπαν ότι άμα αγοράσετε άκρα Αλμπίνων, θα πάει καλά η ζωή σας. Και έτσι αυτό το ρεπορτάζ λέγεται «Το Φυλαχτό» και ταξιδεύω στη χώρα και βρίσκω οικογένειες που έχουν χάσει ανθρώπους τους επειδή ένα βράδυ κουκλωμένοι άντρες μπήκανε με χατζάρες και σφάξανε το παιδί τους που ήταν αλμπίνος ή την αλμπίνο γυναίκα του χωριού.
2011, περιοδικό Life. Η εικόνα με τη φωτιά. Με τη φωτιά στο περίπτερο. Βραβεύτηκε επίσης. Ναι, βραβεύτηκε μια από τις καλύτερες του 2011. Έχεις κάνει πολλές συνεργασίες με πολλά περιοδικά από όλο τον κόσμο. Και πρόσφατα συνεργάζεσαι και με γερμανικά. Ναι. Με τα Spiegel. Ναι. Και με την εφημερίδα την Bild. Ναι. Για την ελληνική κρίση. Όταν μου δίνουν μια δουλειά, τις περισσότερες φορές οι δουλειές που δίνω δεν έχει να κάνει με τα κίτρινα άρθρα που γράφονται στα γερμανικά έντυπα, τα οποία τσιμπάνε οι Έλληνες δημοσιογράφοι και τα προβάλλουν. Έχουμε κάνει πολύ ωραία ρεπορτάζ για την Ελλάδα στα δύο αυτά γερμανικά έντυπα και δεν έχω δει να τα προβάλλουν. Εννοείς με θετική χρειά ή μια πιο αντικειμενική, εγώ θα έλεγα. Αντικειμενική και θετική. Δεν σε έχουν πάρει τηλέφωνο ποτέ να νιώσεις ότι πάνε να κατευθύνουν λίγο το ρεπορτάζ, να σου πούνε? Όχι. Εγώ μέσα από αυτά τα δύο έντυπα έμαθα πάρα πολλά. Έρχεται ο δημοσιογράφος εδώ. Κάνουμε το θέμα χωρίς βιαζόμαστε, αλλά όσο χρόνο θα πάρει θα το εξαντλήσουμε. Δεν κάνουμε ξεπετοδουλειές. Και πάμε να κάνουμε ένα θέμα. Είναι συνέχεια στο τηλέφωνο και κουβεντιάζουν και περπατάμε και κουβεντιάζουν για το θέμα. Και το θέμα δεν τελειώνει αν δεν τελειώσει. Μία άλλη δουλειά σου που δεν δέχτηκαν να δημοσιεύσουν στην Ελλάδα, όπως έχεις πει εσύ χαρακτηριστικά, είναι να μην χαλάσει το κυριακάτικο πρωινό των αναγνωστών. Είναι στο κέντρο περίθαλψης παιδιών στα Λεχενά. Πέρασες μια εβδομάδα στο κέντρο να φωτογραφίζεις. Ναι, έμεινα εκεί μέσα κλεισμένη μια εβδομάδα. Και αυτό που είδες εσύ στο τέλος είναι 22 ανθρώπους που δούλευαν όλη μέρα και όλη νύχτα για να νιώσουν αυτά τα παιδιά ευτυχισμένα. Ακούω ότι κατηγορούνται 2 άνθρωποι που δουλεύουν εκεί, νοσοκόμες, για φόνεξη αμελίας, επειδή δύο παιδιά πνίγηκαν στον ύπνο τους τρώγοντας το στρώμα τους. Και λέω, εγώ θα πάω, εκεί είναι στη χώρα μου, θα πάω. Τι είναι αυτό το πράγμα? Είχε πάει ένας δημοσιογράφος μεγάλος, σπουδαίος της τηλεόρασης, και είχε πει τα χειρότερα. Είχε δείξει μια κοπέλα να τρέχει γυμνή. Και πάω και λέω, πώς λέω, θα πω, λέω ότι πολλά οχυμούς. Γιατί πρέπει να κάνεις και διάφορες μετεμφιές όταν πηγαίνεις σε ένα χώρο που δεν επιτρέπεται η φωτογράφηση. Και πάω, χτυπάω την πόρτα, λέω άσε, θα πω την αλήθεια και τι γίνει. Έτσι μου ήρθε, γιατί καμιά φορά σου έρχονται τα πράγματα. Το ένστικτο. Λέω, γεια σας το κετό. Και λέει η διευθύντρια, περάστε, λέει, και μείνετε, λέει, όσο θέλετε. Υπάρχει ξενώνας εδώ για τους γονείς των παιδιών που δεν έχουν έρθει ποτέ. Φοβερό. Και μείνετε όσο θέλετε. Και μπήκα και έμεινα 5 μέρες και 5 νύχτες. Τράβαγα τα πάντα, ό,τι ήθελα. Και είδα ότι ήταν 80 παιδιά, οι πιο δύσκολες περιπτώσεις ασθενειών από όλη την Ελλάδα. Θα μπορούσε να είναι ένα κέντρο να μαζευτούν επιστήμονες από όλο τον κόσμο να δουλέψουν με αυτά τα παιδιά. Είχαν διάφορες παθήσεις, αλλά ήταν παρατημένα. Δεν είχε γιατρό, ας πούμε, το κέντρο. Έπρεπε να πάνε στο νοσοκομείο αν κάτι συνέβαινε. Τα παιδιά είχαν τάσεις, ναι, αυτοκαταστροφικές, κάποια από αυτά. Είχαν τα παιδιά δεμένα. Εντάξει, αλλά είδα ότι τα φροντίζανε, τα ταΐζανε με το πιπερό. Παραπληροφόρηση δυστυχώς πολλές φορές. Ναι, δηλαδή ο άλλος ο δημοσιογράφος πήγε, είπε ότι είναι θείος, είχε μια κάμερα, λέει, κρυφή, τράβηξε μια κοπέλα που τρέχει γυμνή και έφυγε. Σημασία έχει ότι αυτή η κοπέλα που τρέχει γυμνή ήταν μια κοπέλα η οποία ήθελε συνέχεια να βγάζει τα ρούχα της. Αυτό ήθελε, να βγάζει τα ρούχα της. Και της είχαν φτιάξει αυτές οι νοσοκόμες μια ειδική φόρμα τζιν με το φερμουάρ πίσω για να μην μπορεί να το βγάλει. Προσπαθούσαν να κάνουν τα πάντα. Δεν μπορούσαν όμως, ήταν μόνο 20. Θα μπορούσες να έχεις τη βάση σου σε μια άλλη χώρα του στην Ελλάδα, που έχεις γυρίσει τόσο πολύ? Όχι. Όχι, γιατί? Την αγαπάω την Ελλάδα. Τι αγαπάς? Τη γλώσσα μου, το φως αυτό, τις γειτονιές μου. Τους Έλληνες τους αγαπάς? Πάρα πολύ. Είμαστε φοβερός λαός. Τι φοβερό? Έχουμε μπέσα.